Γίνε πλούσιο σε 30 μέρες. Η μεγάλη απάτη που όλοι κάνουμε scroll. Φαντάσου λοιπόν να ξυπνάς αύριο το πρωί, να παίρνεις το κινητό σου όπως κάνουμε όλοι πριν σηκωθούμε το κρεβάτι και να βλέπεις ειδοποίηση. Μεταφορά 3.200 ευρώ μπήκαν στο λογαριασμό σου. Χωρίς να έχεις κουνηθεί, χωρίς να έχεις πάει πουθενά, χωρίς να έχεις κάνει τίποτα. Αυτή λοιπόν είναι η εικόνα που σου πουλάνε καθημερινά. Στο Instagram, στο TikTok, στο YouTube. Διάφοροι καραφλοί τύποι με σπίτια στο Ντουμπάι, πολυτελή αυτοκίνητα, λάπτοπ σε κάποια παραλία που δεν θα δεις ποτέ στη ζωή σου και η κλασική λεζάντα. Και εγώ ήμουν όπως εσύ. Και τώρα βγάζω 30-40 χιλιάρικα το μήνα χωρίς να δουλεύω. Σήμερα είναι μια καλή ημέρα για να μιλήσουμε γι' αυτό. Όχι για να τους δείξουμε με το δάχτυλο και να πούμε ότι είναι απατεώνες, γιατί δεν είναι. Αλλά υπάρχει κάτι πολύ συγκεκριμένο που συμβαίνει εκεί έξω και είναι ωραία φάση να το αναλύσουμε μαζί. Με αριθμούς, με πηγές και μια πιο ψυχρή ματιά. Γιατί στο κάτω-κάτω της γραφής, αν δεν καταλαβαίνουμε πώς λειτουργεί ένα σύστημα, μπαίνουμε σε αυτό χωρίς να ξέρουμε τους κανόνες και πληρώνουμε ένα ακριβό τίμημα. Ξεκινώντας λοιπόν, πιάνουμε το μέγεθος, γιατί μιλάμε για κάτι το τεράστιο. Με τα τελευταία δεδομένα του 2025 υπάρχουν πάνω από 5,24 δισεκατομμύρια άνθρωποι ενεργοί στα social media. Δηλαδή 2 στα 3 άτομα σε όλο τον πλανήτη. Ο μέσος χρήστης περνάει γύρω στις 2 ώρες και 23 λεπτά μέσα στη μέρα του στα social. Μέσα σε αυτό το χρόνο βλέπουμε ένα συγκεκριμένο είδος περιεχομένου το οποίο ο αλγόριθμος μας πετάει ξανά και ξανά. Forex trading, crypto, dropshipping, affiliate marketing, courses που μας υπόσχονται οικονομική ελευθερία, signal στο Telegram, Discord groups με αποκλειστική πληροφορία, τα γνωστά, τα έχουμε δει, όλοι τα ξέρουμε. Δεν είναι τυχαίο που τα βλέπουμε. Ο αλγόριθμος δεν είναι ποτέ ουδέτερος. Ανεβάζει αυτό που μας κρατάει. Και το συγκεκριμένο περιεχόμενο μας κρατάει πολύ. Τώρα, πριν πάμε στα νούμερα, να σταθούμε σε κάτι το οποίο δεν λέμε αρκετά. Για ποιο λόγο τόσοι άνθρωποι πιάνονται σαν τα ποντίκια στη φάκα? Δεν είναι επειδή είμαστε ηλίθιοι, είναι επειδή έχουμε εγκέφαλο, ανθρώπινο εγκέφαλο. Η επιστήμη το έχει βαφτίσει FOMO, Fear of Missing Out, δηλαδή ο φόβος ότι κάποιος βρήκε κάτι με το οποίο κερδίζει και εμείς χάνουμε. Αυτό γίνεται όταν βλέπουμε έναν τύπο να σπαμάρει, ξέρω εγώ, μια μέρα κέρδισα 5.000 ευρώ με το trading και δεν κουνήσα δάχτυλο. Αυτό κάτι ανάβει μέσα σου. Δεν είναι αδυναμία, είναι βιολογία. Ο εγκέφαλός μας απελευθερώνει ντοπαμίνη όταν βλέπει την ευκαιρία για κέρδος. Είναι η ίδια χημεία που ανάβει και με τον τζόγο. Σύμφωνα με έρευνες, το 68% των retail traders παίρνουν παρορμητικές αποφάσεις σε περίοδους αβεβαιότητας. Οι συναισθηματικές αντιδράσεις είναι 200 φορές πιο γρήγορες από τη λογική. Εκεί ξεκινάει το παιχνίδι. Στο κενό ανάμεσα σε αυτό που νιώθουμε και αυτό που σκεφτόμαστε. Καλά όμως όλα αυτά, τα είπαμε, γελάσαμε, γίναμε συναισθηματικούλιδες, αλλά πάμε στα νούμερα. Γιατί αν με τι άλλο αυτά δεν λένε ψέματα. Η Ομοσπονδιακή Επιτροπή Εμπορίου των ΗΠΑ δημοσίευσε στην έκθεσή της για το 2024 ένα νούμερο το οποίο δύσκολο χωνεύουμε. Οι Αμερικανοί καταναλωτές, λέει, έχασαν 12,5 δισεκατομμύρια δολάρια σε απάτες. Αύξηση δηλαδή 25% σε σχέση με το 2023. Και η μεγαλύτερη κατηγορία, επενδυτικές απάτες. Μόνο αυτές ήταν 5,7 δισεκατομμύρια δολάρια. Ο μέσος άνθρωπος που έπεσε σε μια επενδυτική απάτη έχασε περίπου 9.000 δολάρια. Δηλαδή μιλάμε όχι για 5 δεκάρες, αλλά για αποταμιεύσεις. Ωραία όμως, πού κολλάνε τα social με αυτό που λέω? Το 70% των ανθρώπων που ήρθαν σε επαφή με scammers ήρθαν σε επαφή μέσω των social media. Τώρα όμως, πάμε στο πιο ενδιαφέρον της υπόθεσης. Γιατί δεν είναι μόνο οι scammers που βγάζουν χρήματα από αυτό, είναι και οι ίδιες πλατφόρμες. Τον Νοέμβριο του 2025, το Reuters δημοσίευσε μια διαρροή εσωτερικών εγγράφων της Meta, Facebook, Instagram και WhatsApp. Τι έδειχναν αυτά τα έγγραφα? Ότι η Meta ανέμενε το 10% των εσόδων της για το 2024 να προέρχεται από διαφημίσεις ύποπτες ή εντελώς παράνομες.
Μιλάμε για περίπου 16 δισεκατομμύρια δολάρια. Και σύμφωνα με τα ίδια έγγραφα, οι πλατφόρμες της Meta εμφάνιζαν 15 δισεκατομμύρια ύποπτες διαφημίσεις καθημερινά. Καθημερινά. Και ο αλγόριθμος που αφαιρεί τις διαφημίσεις ενεργοποιείται μόνο αν η πιθανότητα απάτης ξεπερνά το 95%. Κάτω από αυτό, ο διαφημιζόμενος απλά πληρώνει λίγο παραπάνω. Κοινώς, ένας φόρος στην απάτη, που πηγαίνει κατευθείαν στα ταμεία της πλατφόρμας εννοείται. Δεν το λέω εγώ, το λέει το Reuters, που το δημοσιεύει από διαρροή των δικών τους εγγράφων. Τώρα, τι γίνεται με την περίπτωσή μας? Δεν αποτελούμε καμία εξαίρεση. Το CFSR του 2025 στην Ελλάδα ανακοίνωσε ότι τα περιστατικά ηλεκτρονικής απάτης αυξήθηκαν κατά 210%. Όχι 20, όχι 50, το έχουμε 210%. Μάλιστα, η Revolut, η γνωστή εταιρεία FinTech που χρησιμοποιούμε όλοι στην Ελλάδα, ναι, αυτή, έβγαλε ειδική έκθεση για τη χώρα μας, μπράβο μας, και τι βρήκε? Ότι το Facebook, το Instagram και το WhatsApp ήταν υπεύθυνα για το 61% των απατών που ξεκίνησαν από social media και για το 40% των χρημάτων που εκλάψαν συνολικά. Μπράβο Ελλάδα! Αλλά εδώ υπάρχει και μια λεπτομέρεια. Οι επενδυτικές απάτες ήταν μόλις το 12% των περιπτώσεων στη χώρα μας. 12%. Αλλά αντιστοιχούν στο 61% των χρημάτων που χάθηκαν. Γιατί? Γιατί σε μια απάτη αγοράς θα χάσεις 50? Αν είναι χοντρή απάτη 200 ευρώ? Οκ. Σε μια επενδυτική απάτη μπορεί, αν σε πείσει ο άλλος, να χάσεις και τα πάντα. Ωραία όμως. Λέμε όλα αυτά. Πώς λειτουργούν όμως αυτά τα συστήματα, πώς λειτουργούν αυτές οι απάτες, πώς λειτουργούν αυτοί οι σκάμες? Με έναν απλό τρόπο. Έστω ότι έχουμε 3 διακριτά βήματα για αυτή τη διαδικασία. Βήμα 1, η βιτρίνα. Ένας καλωστημένος λογαριασμός στα social, ο οποίος πλασάρει τι άλλο? Luxury lifestyle. Ταξίδια, ρολόγια, screenshots από κέρδη. Δεν πουλάει κάτι ακόμα, απλά χτίζει την εικόνα, το brand. Αυτό είναι εφικτό, αυτό θα μπορούσε να είσαι εσύ. Πατάει σε αυτό που είπαμε πριν, το FOMO. Βήμα δεύτερο, το funnel. Δηλαδή, μαθαίνεις ότι υπάρχει ένα Telegram group, ένα Discord server, κάποιο δωρεάν webinar κατόπιν συνεννόησης. Εκεί σου δείχνουν αποδείξεις κερδών, testimonials από άλλους χρήστες, screenshots από την πλατφόρμα τους. Κάποιοι εκεί θα πατήσουν πάνω για να σου πουλήσουν το course, άλλοι θα σε παροτρύνουν να βάλεις χρήματα σε αυτή την αποκλειστική πλατφόρμα και πάει λέγοντας το πανηγύρι. Τρίτο βήμα, στις πιο επικίνδυνες περιπτώσεις, η παγίδα. Η πλατφόρμα αυτή 105 στις 100 περιπτώσεις θα είναι ψεύτικη. Βλέπεις τα χρήματά σου να αυξάνονται, αλλά δεν μπορείς να τα βγάλεις. Ο account manager σου λέει βάλει λίγα ακόμα για να ξεκλειδωθεί. Λες και είναι κουλοχέρης και τον ταΐζουμε για να μας δώσει μπόνους. Και μετά, προφανώς, εξαφανίζεται. Αυτό έχει ακόμα και όνομα στον κλάδο. Λέγεται The Pig Butchering Scam. Σε παχαίνουν με μικρά κέρδη σαν γουρούνι για εβδομάδες, μήνες ή όσο κρατήσει τέλος πάντων, μέχρι να έχεις πετάξει μέσα αρκετά χρήματα. Και μετά σε σφάζουνε με μια μεγάλη απώλεια. Ακούγεται κουφό, αλλά δεν είναι. Όποιος έχει απορία μπορεί να μπει να τσεκάρει το μεγάλο σκάνδαλο της Metamax σε Ελλάδα και Κύπρο την περίοδο 2023 με 2024, αν δεν πιστεύει αυτά που λέω. Παρακάτω τώρα. Πάμε σε κάτι λίγο πιο σημαντικό. Δεν είναι όλοι αυτοί fraudsters που φοράνε χρυσές χειροπέδες και chains και άλλα τέτοια. Υπάρχει και μια πιο γκρίζα ζώνη. Και είναι η πιο επικίνδυνη από όλες, γιατί δεν φαίνεται ως απάτη. Παράδειγμα, Forex Trading Influencers. Μερικοί από αυτούς όντως κάνουν trading. Σύμφωνα με τα στατιστικά στο BabyPips, ένα από τα πιο αξιόπιστα Forex Educational Sites, γύρω στο 80% των retail Forex accounts χάνουν χρήματα. Φυσικά, αυτό δεν θα το δούμε σε reel. Όχι. Θα δούμε μόνο τα κερδοφόρα trades. Τα ζημιογόνα κρυμμένα κάτω από το χαλάκι. Και παράλληλα αυτοί θα κερδίσουν ακόμη περισσότερα από τα courses και τις προμήθειες παρά από οποιοδήποτε άλλο trade. Το ίδιο ισχύει εννοείται και για τα crypto, το dropshipping και τα NFTs. Κάποιοι βγάζουν χρήματα.
αλλά τα βγάζουν ως πολιτές του ονείρου μέσα από τα σεμινάρια για το πώς να κερδίσεις με αυτά, ενώ τα δικά τους χρήματα έρχονται από το ίδιο το σεμινάριο. Και δεν λέω ότι είναι αναγκαστικά λάθος να πουλάς γνώση, αλλά όταν η γνώση που πουλάς είναι ψεύτικη ή ελλειπής, τότε έχουμε πρόβλημα. Και πριν κλείσουμε, ας πούμε και 5 πράγματα τα οποία θα μπορούμε να έχουμε στα υπόψη, πρακτικά όχι θεωρητικά, για να αποφύγουμε τυχόν τέτοιες απάτες. Νούμερο 1. Αν κάτι φαίνεται πολύ καλό για να είναι αληθινό, μάλλον είναι. Εγγυημένες αποδόσεις, 0 ρίσκο, αποκλειστική ευκαιρία ή κάτι θεοπάλαβα επιτόκια 700% μέσα σε ένα μήνα, δεν είναι features πλατφόρμας, είναι πιο πολύ red flags και από τη λαϊκή δημοκρατία της Κίνας. Δεύτερον, πριν πετάξεις τα λεφτά σου οπουδήποτε, ψάξε αν είναι εγγεγραμμένη σε κάποια ρυθμιστική αρχή. Στην Ελλάδα είναι πολύ απλό. Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς. Αν δεν βρίσκεις κάτι τέτοιο, απλά σήκω και φύγε. Τρίτον, screenshots από κέρδη. Είναι πλέον trivial να φτιαχτούν και δεν χρειάζεται καν να πάμε σε κάτι το wow. Είτε με κάποιο AI εργαλείο θα μπορούν να φτιαχτούν, είτε θα πληρώσουν με 5-10 ευρώ κάποιον τυπά που ξέρει Photoshop για να το φτιάξει. Πρέπει να ζητάμε verified audit reports, είτε από κάποιο ανταλλακτήριο, είτε από κάποια έγκριστη και έγκυρη πλατφόρμα, είτε από κάποια άλλη μορφή χρηματοπιστωτικού ιδρύματος. Τέταρτον, δεν επενδύουμε χρήματα τα οποία μπορούμε να χάσουμε. Αν κάποιος σας έχει πει να πάρετε δάνειο, να πουλήσετε αυτοκίνητο ή κάτι ανάλογο για επενδύσεις, αυτό είναι απάτη, ανεξαρτήτως ατόμου. Πέμπτο και τελευταίο, αν νιώσεις ότι έχεις πέσει θύμα, το αναφέρεις. Στην Ελλάδα υπάρχει η Διεύθυνση Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος. Δεν ντροπή να μιλήσουμε, δεν είμαστε καρφιά, οι τύποι είναι εγκληματίες. Και για να κλείσουμε, να πούμε τα εξής. Το trend αυτό δεν πρόκειται να φύγει, γιατί πατάει πάνω σε μια επιθυμία. Την επιθυμία για ελευθερία. Για να ξεφύγεις από το 9 με 5, για να μην εξαρτάσαι από κανέναν. Αυτή η επιθυμία είναι ανθρώπινη και νόμιμη. Το πρόβλημα δεν είναι ότι θέλεις να βγάλεις λεφτά. Το πρόβλημα είναι ότι υπάρχει ένα ολόκληρο σύστημα, αλγόριθμοι, πλατφόρμες, influencers, scammers, που εκμεταλλεύεται αυτή σου την επιθυμία. Η μόνη άμυνα είναι η γνώση. Και τώρα που έχουμε μια εικόνα για το πώς λειτουργούν όλα αυτά, είμαστε λίγο πιο δύσκολα θύματα.